Well, Hello guys! DKNA TV ξανά. Και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο σχολιασμού. Λοιπόν, για πρώτο μας επεισόδιο. Ναι, βρήκαμε Λοιπόν. ένα fail. Fail. Το είδα. Cover. Λοιπόν, το είδαμε. Πεθάναμε στα γέλια. Το link θα είναι από κάτω για να το δείτε κι εσείς. Ναι. Αν είστε YouTuber, είναι πολύ καλό βίντεο να Ναι. το κάνετε. Κάντε ένα like στη σελίδα μας στο Facebook. Subscribe, like, βοηθήστε το Mr. Creeper. Ναι. Λοιπόν. Θα βάλουμε ένα link από κάτω. Και αυτά, ναι. Ωραία, εντάξει, αυτά πιστεύω δεν. Κάτι άλλο. Όχι, οπότε. Let's go! Ας αρχίσουμε. Hello all my fans on the YouTube and the Facebook and everything. You're just like on the Σίγουρα θα έχει και πάρα πολλούς φαν. Σίγουρα. Καταλάβατε ήδη πως είναι από την αρχή. Λοιπόν, Anyway, he's asked me to perform Oh Baby Baby, Hit Me Baby One More Time by Brittany Spears. θέλω να πω κάτι. Όχι ότι είμαι ρατσιστής, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό το παιδί είναι γκέι. Φαίνεται. Sorry, κάνει τα χέρια. Έψε. Σταμάτα. Κάτσε ρε μαλάκα. Έφαγα λίγο ψωμί πριν λίγο και δεν το κατάπια καλά. Καημένο. Λοιπόν, γιατί το βλέπω. Σταμάτα. Σας παρακαλώ παιδιά, σας είδα πριν στο Facebook που μου στείλατε να κάνω αυτό το βίντεο. Το ένα το άλλο παιδιά. Προχώρα το. Internet. Anyway, basically, I've just got a request from Open Mic with Lunchbox. Remember that guy that said that I suck ball? Anyway, me to perform Oh Baby Baby, Hit Me Baby One More Time by Brittany Spears. Yeah? So I'm gonna sing it, just especially for you, Open Mic with Lunchbox, bruv. Safe. I'm so urban, isn't it? Alright, so here we go. Oh baby, baby, how was I supposed to know? Something wasn't right here. Oh baby, baby, shouldn't have let you go. Now you're out of sight, yeah. Tell me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now what you have got. Loneliness is killing me. I must confess that I still believe I might give me sign. Hit me baby one more time. Oh baby. Hit me one more time. Please. Hit me one more time, please. Όχι, ρε, φίλε. Πώς το πάτεις. Ένα like, Ένα subscribe. ένα share στο Facebook, Ένα like στο Facebook. ένα subscribe στο Mr. Creeper. Oh baby, baby, the reason that I'm with you. Boy, you got me blinded. Oh baby, baby, there's nothing that I would not do. Give me
έχουμε τέτοιες καραγκιόζιδες ρε. Κοίτα πως είναι αυτός ο μαλάκας. Πού το βρήκαμε αυτόν ρε. Στα γαριδάκια. Όχι ρε μαλάκα. Κάτσε να χάλας και το μάλλον. Μαλάκα το πιστεύω ρε. Όχι ρε μαλάκα. Πάρε βάλε νερό. Και τώρα Ας ηρεμήσουν λίγο τα πνεύματα. Μαλάκα δεν μπορώ μαλάκα. διακόπη 5 λεπτών. Συνέχισε. Συνέχισε. Βάτο ρε. Μαλάκα δεν το βάζει. Θα σου χα. Για μου το. Sorry παιδιά. Παιδιά φτύσαμε την κάμερα με το νερό. Από τα γέλια. Ωραία φίλε. Λοιπόν, έλα πάμε γιατί Μαλάκα γέμισε και το κινητό μου. Όχι ρε φίλε. Λοιπόν, βάλτε να συνεχίσει. Βάλτε το κεφάλι, θα γίνει χαμός εδώ πέρα. Βάλτε. That isn't the way that I have planned yet. Tell me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now what you've got. Τι να πρωτοσχολιάσουμε. Πώς είναι έτσι ρε. Τι κάνει ρε. Μαλάκα δεν μπορώ. Έχουμε ψοφήσει από τα γέλια. Τι λες τώρα. Μαλάκα δεν μπορώ. Κάτσε να κάποιο λίγο άμα το φτύσω. Εντάξει δεν το φτύσω. Μαλάκα έπεσε κάτω. Όπα ωραία. Εδώ μεταξύ έριξα και την καρέκλα μαζί του. τόσο πολύ. Τόσο πολύ γέλιο ποτέ. Πάμε. It's killing me. I must confess, I still believe. Someone give me sign. Hit me, baby, one more time. Give me time. Μαλάκα. Κούφιος είναι. Ω μαλάκα. Μαλάκα. Βάλ' το. Μύριξε το νερό μόνο. It's killing me. I must confess, I still believe. Someone give me sign. Hit me, baby, one more time. Give me baby, one more time. Give me one more time. Μαλάκα είσαι στο καλό. Μαλάκα δεν πάει καλά ο τύπος. Λοιπόν, παιδιά, τι είναι αυτό. Αρχίσαμε και τα ρομποτικά. Εν τω μεταξύ, Πλήπλο. το παιχνίδι, το τραγούδι παίζει και αυτός δεν τραγουδάει. Κάνει playback. Κάνει cover χωρίς να ξέρει τους στίχους, τίποτα. Εντάξει, το παρακάνω λοιπόν. Συνέχισε. Oh, pretty baby, I shouldn't have let you go.
Θα σου γάμισω μαλάκα, θα σου γάμισω. Να το. Σταμάτα. Σταμάτα! Κοκκινίζω! Άστο. Σταμάτα κοκκινίζω. Αυτό το λέει πολύ πιο ωραία από μένα. Κάσε. Ρε μαλάκα του σου είπα. Σου γάμισω. Τσακά τώρα. Να σου γάμισω. Μαλάκα εγώ θα πνιγόμασταν. Δάνη. Δάνη. Πέθανε. Δάνη. This is killing me now. Don't still believe I hear you and give. Δεν πάει καλά. Δεν μπορώ. Μαλάκα θα αυτοκτονήσω. Θα... Hit me, baby, one more time. This is killing me. I must confess, I still believe. Is a mind, give me a sign. Hit me, baby, one more time. This is hit me, baby, one more time. Λοιπόν, Νίκο, τι κάνεις? Δεν μπορώ. Νίκο. Δεν γίνεται να ζήσω άλλο. Νίκο. Υπό αυτές τις συνθήκες. Νίκο, όχι. Δεν γίνεται. Νίκο. Δεν μπορώ άλλο να τα ρεχτώ. Νίκο. What the fuck? Νίκο. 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 Όχι. Όχι. Έρχομαι μαζί σου, φίλε. Τσάω.